Το δώρο Χριστουγέννων φέτος θα δοθεί στους ανέργους του ΑΕΔ από 1 έως και 31 Δεκεμβρίου. Εφόσον έπαιρναν επίδομα για διάστημα μικρότερο από το παραπάνω, θα δικαιούνται οικονομική ενίσχυση ίση με 3 ημερήσια επιδόματα ανεργίας για κάθε μήνα επιδότησης. Τώρα στον ιδιωτικό τομέα, η καταβολή του δώρου Χριστουγέννων πρέπει να γίνει έως τις 21 Δεκάτου, ενώ η ημερομηνία 31 Δεκάτου αποτελεί ήδη ημέρα και είναι το απότερο χρονικό σημείο καταβολής του. Για την υποβολή της μηνυτήριας αναφοράς στα αστυνομικά τμήματα, οι εργαζόμενοι δεν θα πληρώσουν παράβολο. Εάν όμως καταθέσουν ατομική μήνυση, οφείλουν να πληρώσουν ατομικό παράβολο, το κόστος του οποίου κυμαίνεται από 100 μέχρι και 150 ευρώ. Ολόκληρο το δώρο είναι ίσο με ένα μηνιαίο μισθό για τους αμοιβόμενους με μισθό και 25 ημερομίσθια για τους αμοιβόμενους με ημερομίσθιο. Από εμάς, καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα!